να πούμε καλημέρα και καλό μήνα, γιατί δεν το είπαμε από πριν. Καλημέρα. Καλό μήνα. Είμαστε μια παρέα που δημιουργήσαμε, αυτά τα λέω για τους νέους που ήρθατε σήμερα και τις νέες. Είμαστε μια παρέα που δημιουργήσαμε τελείως ερεστικά μια μικρή ομαδούλα για να πηγαίνουμε βόλτες με τις μηχανές μας, με οτιδήποτε έχει ο καθένας, να γουστάρουμε, να χαρούμε φύση και καλή παρέα και να περνάμε όμορφα. Εδώ δεν υπάρχουν ούτε διοικητικά συμβούλια, ούτε πρόεδροι, ούτε γραμματείς, ούτε φαρισαίοι. Όλοι μαζί ο λόγος μας μετράει στο σύνολο. Το βασικό μας μέλημα είναι που πηγαίνουμε να περνάμε καλά και με ασφάλεια πάνω απ' όλα. Έτσι λοιπόν έχουμε οργανώσει τις εκδρομές μας, που αυτή είναι η τέταρτη. Βάζουμε πλοηγό μπροστά αυτοκίνητο, το οποίο ο βασικός κανόνας των εκδρομών μας είναι να μην το προσπερνάει κανένας. Γιατί αυτός είναι τα μάτια όλων. Είναι πεπειραμένος, έχει κάνει πλοηγός σε πάρα πολλές εκδρομές και αγωνιστικές εκδρομές, οπότε ξέρει καλά. Και με βάση τους χάρτες που είναι όλα μέσω GPS φτιαγμένα, μας πάει με ασφάλεια οπουδήποτε είναι ο προορισμός μας. Οπότε να θυμάστε, τον πλοηγό δεν τον περνάει κανείς για κανένα λόγο. Δεύτερον, έχουμε πίσω ουραγό αυτοκίνητο, το οποίο και αυτό είναι εξοπλισμένο με τεχνική υποστήριξη για ομιγέννητο γίνει κάποια βλάβη στον δρόμο, όπως επίσης και υλικό για ιατροφαρμακευτική περίθαλψη που χρειάστηκε π.χ. την προηγούμενη φορά για κάτι έτσι πάρα πολύ απλό. Μεταξύ τους τα δύο αυτά άτομα, ο ουραγός είναι ο Γιάννης ο Κουτιάδης και ο πλοηγός είναι ο Γιώργος ο Πάλας, έχουν επικοινωνία, ας το πούμε, ασύρματη. Όπως επίσης και ο αρχηγός της εκδρομής που είναι ο συντονιστής, που είναι ο Παρμενίωνας. Από εκεί και πέρα, θερμή παράκληση να τηρήσουμε αυτόν τον κανόνα για τα προσπεράσματα, να μην προσπερνάμε ένα στον άλλο, να πούμε σε μια πορεία καλή. Και θα κάνουμε μια συγκέντρωση μετά τα διόδια των Μαλγάρων, που καλό θα είναι να τα περάσουμε κανονικά όλοι, και ας πληρώσουμε το αντίτιμο το 0,80 πόσο είναι αυτό εδώ, για να μην δώσουμε στόχο, γιατί μπορεί να μας την έχουν στημένη, γιατί έχουν ακούσει για την εκδρομή τη συγκεκριμένη όλοι, άπατες. Οπότε ας περάσουμε νόμιμα όλοι. Στην παρκίδα που θα σταματήσουμε, γιατί είναι η πρώτη στάση της εκδρομούλας, θα μας περιμένουν και άλλα παιδιά, οπότε και θα καθίσουμε και ένα τεταρτάκι. Ακολουθούμε όλες αυτές τις οδηγίες που είπε ο Παναγιώτης. Τα ΣΕΑ του Κορινού που έχουμε στάση για καφέ και ανασυγκρότηση. Αυτό. Μην σκοτωθείτε, μην το παρακάνετε. Όμορφα. Κοιτάω έχει δημιουργηθεί λίγο κάτι. Όποιος τραβάει βίντεο. Όποιος τραβάει βίντεο. Εντάξει, αυτά όλα καλά να είναι. Δεν θα βγάζει αυτά τα βίντεο. Λοιπόν, αυτά παιδιά, καλά να περάσουμε τη μασίδη σιγά σιγά, 5 λεπτά και φεύγουμε.
πρέπει να βρούμε, ρε φίλε.
να το μάθουμε, ξέρεις, θα το κάνουμε 2-3 φορές, θα το μάθουμε. Μετά να δεις. Ψυχάλισες σε 2 σημεία εκεί. Όντως. Έριξε 2 ψυχάλες εκεί που σε πέρασα. Είχε τέτοιο ρε, είναι υγρασία πολύ. Έχει σε κάποια σημεία έχει πολύ υγρασία. Φαίνεται. Όπου τι κάβλα διαδρομή ρε μαλάκα. Δεν το περίμενα. Με είπε ένας φίλος, με λέει έχει ένα δρόμο, λέει φουρκέτες λέει από εκεί πέρα. Λέω δεν νομίζω στο κλαμπ να πάμε από εκεί. Γιατί λέω αυτοί που είναι δικάβαλοι, αυτοί που είναι με τα αυτόματα. Πάμε κι άλλο. Κατάλαβα, καλά που έβαλε το εκεί. Ναι ρε. Έλα, ακόμα δεν έπεσε από το γεμάτο. Ακόμα... Το ρε όλοι πως είναι μαγεία ρε. Δες εδώ μαλάκα, δες. Εδώ. Άντε γεια μαλάκα. Και λίγο χώμα δεν έβλαψε. Πάμε πάρω και φωτογραφία. Δεν ακούω. Πάμε πάρω και φωτογραφία. Επάνω.
Πού είσαι εσύ ρε? Κορίτσι είναι. Ναι, έχει βυζάκια. Έχει βυζάκια. Πώς είναι? Είμαστε σίγουρα ρε μπρο, δες μηχανάκι. Κάνουμε μετά AI. Του καρφός εδώ. Πού είναι ο πιλότος μας? Ο Τάσος. Ναι, πιλοτάρει κάπου το drone. Αφού είναι το drone κάπου το... Να το drone. Το drone να το. Ναι, πιλοτάρει εκεί. Νάτος εκεί είναι. Πού είναι ο Γυαλιστερός? Έχει φαίνεται κανένα καράφλα γυαλίζει. Εγώ βαριόμαι να του πάρω. Αυτός την πήρε δε. Αυτός δεν ήταν έτσι ο τύπος. Αυτός δεν ήταν έτσι. Ό,τι είναι τώρα, τσούρμα. Στα όριστα. Μπροστά κάτω. Έλα Γιώργο. Βγάλει την καλύτερα από τον drone. Περιμένει να βγει ο ήλιος. Μήπως να πάμε από εκεί που είναι ανηφόρα. Να κάνουμε λίγο να κατεβάσουμε. Άλλος κάνει σήματα καπνού. Έφτιαξα τον πιλότο μας. Έλα. Ναι, τραβάω βίντεο λίγο. Γεια σας παλικάρι. Γεια, καλησπέρα. Καλά είστε? Μια χαρά, εσείς? Καπνού, Ινδιάνικα. Δεν έχουμε τόσους μπούλους με ζέρες να σας προσφέρω. Δεν πειράζει. Καλά είστε? Μια χαρά. Από εδώ είστε? Από εδώ, ναι. Μια χαρά. Καριά. Λεπτοκαριά. Όχι, Απολάρισα. Λάρισα. Ήρθαμε για ψηστήρι. Μια χαρά. Πολύ ωραίο μέρος. Εγώ πρώτη φορά έρχομαι εδώ, θα φέρω και τη γυναίκα. Ναι, και εμείς πρώτη φορά. Ναι. Άμα το περπατήσετε λίγο εδώ πιο κάτω, έχει μονοπάτια να κατεβείτε με τα πόδια. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι. Παπαμάκι είναι Και αυτό. εδώ, εδώ το αυτό το ωριάκι, εδώ έχει και καρύδες. Πώς θα λένε, ποιο από τις μας. Ο σκύλος δικός σας είναι. Όχι, είναι εδώ πάντα. Είναι περιοχής. δεν θυμάμαι, έχει εδώ... Μεζεδάκι. Μεζεδάκι καλό, παιδιά. Χωρίς πλάκα. Οκ. Παγωμένα νερά, Είναι εδώ το μονοπάτι, είναι καλό το μονοπάτι. Εδώ... Φίλε, πολύ ωραία δροσιά, Οξυγόνο μαλάκι. Όχι μαλακίες. Ναι ρε. Oxygen. Καραβίδες. Καραβίδες, Καραβίδες, ναι, εδώ. Αν ξέρετε να πιάνετε και τέτοιο, έχει κάτι. Τραβάω βίντεο, εγώ δεν σας πειράζει. κάνετε, Θα τα κάνουμε βίντεο μετά και Παιδιά, τέτοια. κάνετε Στο YouTube. να μας βάλετε στο βίντεο. Εννοείται. Να μας βάλετε. Εννοείται. Όλοι εκεί πήγαν. Καλή συνέχεια.